Ιερό Ναΐδριο Αγίων Αποστόλων, κάτω από την σκέπη της Παναγίας Τσαμπίκας, που φαίνεται στο βάθος ψηλά. Έχει μερικά αριθμητικά δεδομένα, θεολογικά, τα οποία θα τα πούμε προς δόξαν Θεού. Οι κολόνες και το κιόσκι είναι σε ύψος 2,20, όσο είναι και τα γράμματα, τα 22 γράμματα της εβραϊκής αλφαβήτου, σαν σκιά του νόνα. Τα δοκάρια της εκκλησίας είναι 2,40, όσα είναι και η χάρη. Τα 24 γράμματα της ελληνικής αλφαβήτου. Φαίνεται το οκτάκτηνο, το οποίο είναι το αποτυπωμένο, η αποτυπωμένη θεολογία, την οποία μας προσφέρουν οι Άγιοι Απόστολοι με 12 καντιλάκια και κεντρικό των Χριστών. Ο περιούσιος λαός κάτω από το κιόσκι, μέσα στον νόμο, εάν χρησιμοποιήσει σωστά τις δυνάμεις, εισέρχεται μέσα στην εκκλησία, ενώ με την μαύρη χρησιμοποίηση βγαίνει στην ανομία. Ο Κύριος από τον Διονυσίο, Παναγία Γλυκοφιλούσα από την Φιλοθέου, μέσα στο ιερό το άξιο αστείο, χαριτωμένη Παναγία, όλο το ιερό σε 15 πόντους ύψος πάνω σε πλάκα καρίστου, γιατί πατάει πάνω στον κόσμο, πάνω από τον κόσμο, όπως και ο επισκοπικός θρόνος, ακριβώς κάτω από το πάνω μανουάλι, είναι 5 πόντους πλάκα καρίστου, όπου εκεί η υπερφυσική ενέργεια χαριτώνει τον Δεσπότη. 12 τη Σταυρονικήτα από τον Ευαγγελισμό μέχρι την κίνηση. Οι Άγιοι Πάντες Άγιοι Ευνομίκοντο Απόστολοι, Άγιοι 12 Απόστολοι, σήμερα γιορτάζουμε τους προδοκορυφαίους Πέτρο και Παύλο. Κύριος Μέγας Αρχιερεύς και πρεσβεύουν γύρω ο Άγιος Γεώργιος, Άγιος Δημήτριος, Άγιος Χριστόφορος, Άγιος Τρίφωνας, Άγιος Μινάς, Άγιος Ευστάθιος και όλοι οι Άγιοι δίπλα. Κατά συστάδα Αγίων και ένα καντιλάκι, οι 4 Ευαγγελιστές πάνω από τα παράθυρα, δίνοντας το φως της θεολογίας μέσω της Αγίας Γραφής στον κόσμο. Άγιο Άννης ο Θεολόγος, Άγιος Ραφαήλ, Αγία Ειρήνη, Άγιος Νικόλαος, Άγιος Κωνσταντίνος ο Ιδραίος, κίνηση, Άγιος Νικήτας, Άγιος Σάββας, Άγιος Φανούριος, σαν ασπίδα ενάντια στην επιβολή της Ανατολής. Η βιβλιοθήκη με κεντρικό πρόσωπο την Παναγία, Παναγία Σκιαδενή, συναξαριστές, βιβλία, ψυχοφελίδι. Άγιος Κυπριανός, Άγιο και Δίκη Θεοπάτρες Ιωακήμ και Άννα, που γεννούν την Αγνώτιστο, την Παναγία, Αγία Σοφία, ελπίδα, πίστη και αγάπη, ώστε να φροντίζουν αυτούς που διαβάζουν και να τους γεμίζουν με πίστη, ελπίδα, αγάπη και σοφία Θεού. Οι Άγιες
της Εκκλησίας και ο Άγιος Νικόλαος ο Θαυματουργός. Τελέστηκε για πρώτη φορά Θεία Λειτουργία, μεγάλη ευλογία, ιεράρχες, και Άρχον Γαβρίλ. Το φως του κόσμου. Κύριε Λέζο.